καλώς ήρθατε σε ένα ολοκένουργιο vlog. Καλώς ήρθατε σε ένα καραντινό vlog. Η πλάκα είναι ότι έχει μπει ο Δεκέμβριος και οι περισσότεροι κάνουν vlog μας και εγώ πάνω δεν κάνω καραντινό vlog, γιατί αυτό μου έχει κολλήσει και στην τελική είναι η περίοδος η οποία ζούμε. Δεν έχετε δει στόλισμα από μένα, έχουμε στολίσει. Έχει ανεβάσει η Κωνσταντίνα τέτοιο βίντεο, οπότε τσεκάρετε το. Εγώ, για να είμαι απόλυτα και 100% ειλικρινής μαζί σας, δεν έχω μπει και τόσο στο κλίμα των Χριστουγέννων φέτος. Και δεν πιστεύω ότι καν θα μπούμε φέτος στο κλίμα των Χριστουγέννων, γιατί για μένα Χριστούγεννα ήταν οικογένεια, την οποία έχω να τη δω πάνω από ένα μήνα. Ήτανε φίλοι, ήτανε η Χαλκιδική που πήγαινα και πάλι δεν μπορώ να πάω. Ήταν οι βόλτες, ήταν τα χιόνια. Γενικά δεν βρίσκω όλα αυτά τα στοιχεία που κάνουν τα Χριστούγεννα αυθεντικά για μένα. Το μόνο που έχω, και αυτό δόξα τω Θεώ που το έχω και μπορώ να απολαύσω, είναι τα δώρα, εντάξει. Τώρα εντελώς μεταξύ μας, τα μόνα δώρα που κάνω είναι δώρα στον εαυτό μου. Άντε ετοιμάζω και κάποια για την οικογένεια, αλλά γενικά παίρνω δώρα αρκετά. Η όλη φάση της καραντίνας έτσι με έχει κάνει να αισθανθώ μία μοναξιά, και ειδικά το πρώτο διάστημα, το οποίο πρέπει να σας παραδεχτώ δεν ήταν και το αγαπημένο μου, δεν πέρασα και τόσο καλά, γι' αυτό αποφάσισα να κάνουμε κάποιες αλλαγές. Οπότε, θέλετε να σας δείξω μια βασική αλλαγή, η οποία έγινε από ανάγκη και μόνο. Έλα, ξέρω τι θέλετε και θα σας τη δείξω. Ταραν! Τι κάνει εσύ εδώ στο στούντιό μου? Από ανάγκη και μόνο, ε! Από ανάγκη και μόνο! Α, δεν με θες, λέει! Κωνσταντίνα, αυτό εδώ κάποτε ένα σαλόνι, τώρα τι είναι, παίζει? Είναι το στούντιό μου. Να εξηγήσω τι εννοώ από ανάγκη και μόνο. Το και μόνο, εντάξει, ήταν ποιητική αηδία, ήταν, δεν ήταν αδεία. Ήταν λίγο ποιητική αηδία. Η ιδέα ήταν ότι είχαμε προβλήματα πάρα πολλά με το ίντερνετ στο σπίτι λόγω καραντίνας ότι είναι όλοι μέσα. Και λέω στο Κωνσταντίνα, εδώ έχει καλό ίντερνετ και το χρειαζόμαστε για τα live stream. Οπότε λέω προσωρινά, ας πούμε τελείως, θα σε μεταφέρω εδώ. Άμα θέλω προσωρινά. Της άρεσε βέβαια και μας περνάνε κάποιες ιδέες. Καθώς θυμάστε, έχουμε χώρο εδώ μετά από καιρό. Έχουμε χώρο. Βέβαια, έχουμε και ένα άλλο δωμάτιο. Να σας δείξω τώρα σε τι φάση είναι. Νομίζω πως δεν πρέπει. Εγώ δεν θα ντρεπόμουν. Κωνσταντίνα θα ντρεπόταν, αλλά εγώ όχι. 3, 2, 1. Αποθήκη. Το βλέπετε αυτό, αυτό που μου έλειπε τόσο καιρό, μια αποθήκη. Θα έρθουμε σε λίγο. Έχω γίνει επαγγελματίας YouTuber. Θέλοντας και μη, έχεις γίνει επαγγελματίας YouTuber. Και όλη μέρα έχω στο νου μου τι βίντεο θα ξέρεις κάνω. Ξέρεις τι βίντεο κάνει ένας επαγγελματίας YouTuber, έτσι, τα πολύ τυπικά που πρέπει να είσαι επαγγελματίας. Unboxing, εντάξει. Unboxing, ναι. Οπότε σήμερα θα κάνουμε πολύ unboxing, Κωνσταντίνα. Έχω... Από πού να αρχίσω? Θα είμαι και εγώ στο unboxing. Θέλω να βοηθήσει, βασικά έχουμε θέμα. Θα σας δείξω. Αυτό είναι το γραφείο της Κωνσταντίνας. Αλλά ήρθε η ώρα τώρα να στήσουμε το δικό μου γραφείο. Το καινούριο. Δεν είναι τίποτα, το έχω. Το έχω. Κάτσε να αφήσω αυτό εδώ. Θες βοήθεια? Και να ξεμοβήσουμε λίγο το χώρο, Κωνσταντίνα. Έχουμε σήμερα επίσης αυτό εδώ να ανοίξουμε και αυτό εδώ το κουτί να ανοίξουμε, το οποίο είναι ό,τι καλύτερο. Όχι, δεν είναι το κουτί ό,τι καλύτερο, το περιεχόμενο του κουτιού είναι ό,τι καλύτερο. Θα μάθετε σε λίγο. Βέβαια, ένας unboxer, Κωνσταντίνα, για να ανοίξει, ναι, χρειάζεται ένα γραφείο. Οπότε, θα ξεκινήσουμε με το γραφείο, το οποίο δεν θα είναι η θέση του κανονικά εδώ, αλλά εμείς θα το στήσουμε και μετά θα ανοίξουμε τα υπόλοιπα. Πάνω, είναι η τυχερή σου μέρα. Ωραία, αυτό τι έχει μέσα ρε, τούβλα έχει. Λοιπόν, είναι γραφείο. Είναι η τυχερή σου μέρα. Ναι. Έχεις φέρει τον κατάλληλο άνθρωπο να σε βοηθήσει. Το ξέρω, ναι, δεν σε έχω τυχαία εδώ. Είναι γραφείο, είναι περίπλοκο γραφείο, είναι σύγχρονο γραφείο, είναι μοντέρνο γραφείο. Αν πάρεις και εμένα. Και ελπίζω να είναι καλό γραφείο αυτό. Οκ. Κάτι έγινε. Πανίσχυρε. Να πω ότι δεν είναι ασυμβατικό γραφείο, ε. Είναι ένα γραφείο, το οποίο είναι γραφείο... Από ό,τι φαίνεται με ηλεκτρισμό. Πρώτη φορά βλέπω βρίζα. Κοίτα. Σε γραφείο. Και είναι ένα γραφείο ρυθμιζόμενο, από αυτά που ανεβοκατεβαίνουνε με χειριστήριο, νομίζω. Είναι ακριβό γραφείο και ελπίζω να είναι και ποιοτικό.
Άστο αυτό εδώ. Είναι που λέτε αυτό εδώ το χρώμα με μαύρο σκελετό. Εδώ βλέπουμε το power adapter, περνάει το καλώδιο. Έρχεται εδώ και εδώ θα το δούμε στην πορεία. Να δούμε. Ωπα ρε. Α, εδώ μέσα είναι τα πόδια και είναι πάρα πολύ βαριά. Γιατί, είναι πάρα πολύ βαριά ρε. Είναι τα πόδια γιατί αυτό σηκώνεται το γραφείο. Οπότε τα πόδια είναι πολλαπλές στρώσεις ενός ποδιού. Είναι κι άλλο κι άλλο κι άλλο γιατί είναι πολύ μέταλλο συμπτυγμένο. Η διαφορά αυτού με κάποιο άλλο αντίστοιχο οικονομικό είναι ότι αυτό είναι ηλεκτρικό, δηλαδή έχει μνήμες, θα πατάω ένα κουμπί και θα ανεβοκατεβαίνει. Ενώ υπάρχουν άλλα που είναι πιο οικονομικά και είναι μια χαρά, εντάξει. Τα οποία είναι χειροκίνητα, αυτή είναι η διαφορά. Τι θα έχει μπρίζα. Ότι δεν έχω βρει οδηγίες πουθενά. Δεν χρειάζεται, είσαι μαζί μου, έχω εμπειρία. Απλά τα πράγματα, Κωνσταντίνα. Βλέπεις και κάνεις. Γι' αυτό όταν ήμασταν εμείς μικροί, οι γονείς μας παίρναν και τα σετ κατασκευής και μας στορεύαμε. Για όταν έρθει η ώρα, να ξέρουμε. Ναι. Μας στόρευα πάρα πολύ εγώ μικρή. Περιστροφή, επιστροφή, ωραία καφιάρα. Και γυρνάς. Δεν μπορώ. Έλα. Wow, είναι μεγάλο, είναι φαρδί. Μπήκε στην πρίζα. Και πάμε να δούμε πώς λειτουργεί. Και γραφείο. Ανέβα. Ανεβαίνει. Έλα κι άλλο. Δώσε, δώσε! Εδώ κάπου εδώ θα σταματήσει, πιστεύω. Εδώ! Πού θα φτάσει. Αυτό είναι λίγο υπερβολικό τώρα. Αυτό τι που βλέπω. Κάνει αυτό το γραφείο. Αυτό που βλέπω είναι λίγο υπερβολικό. Εδώ είναι το τέλος. Παιδιά, εδώ θα κάνουμε ένα unboxing. Δεν είσαι πολύ κοντός. Δεν είμαι κοντός, παιδιά, το γραφείο μου είναι μεγάλο. Τι είναι. Οκ. Okay. Λίγο προβολή. Πάμε πιο κάτω. Κάπου εδώ είναι ωραία. Κάπου αισθάνομαι... Τώρα μάλιστα. Έτοιμο ένα το πιο πρόχειρο unboxing studio το οποίο έχετε δει ποτέ, αλλά δεν βαριέσαι. Τι θα ανοίξω. Θα ανοίξω ένα προϊόν το οποίο το έδωσα στο Facebook. Είναι μια RGB LED λάμπα. Περιμένω να μου πεις. Όχι αλήθεια. Κάνε ένα selfie stick αφιλές. Το είδα στο Facebook. Το είδα στο Facebook ρε. Και είμαι σε φάση αυτό είναι καλό. Το βγάζεις και μέσα συνέχεια αυτό. Ναι, και είναι η λάμπα. Είναι η λάμπα Noxu Design. Έτσι λέγεται η μάρκα, τώρα ακριβώς δεν θυμάμαι. Και είμαι σε φάση αυτό είναι καλό. Και στέλνω μήνυμα στην εταιρεία, λέω παιδιά, θέλετε να μου στείλετε κανένα. Και μου λένε, okay, ξέρω εγώ πάνω, θα σου στείλουμε. Και έτσι έγινε η όλη φάση. Δεν πέρασε το Λωνίο, γιατί φοβόμουν για το Λωνίο, δεν πέρασε. Wow. Λοιπόν, την κατασκεύασα. Είναι μεγάλη. Βγαίνει το μεξί και σε μαύρο και δουλεύει, σωστά κοιτάει προς τα πίσω. Αυτό είναι το κόλπο, δηλαδή είναι πίσω τα LED. Κάθιστα να χαμηλώ στο γραφείο. Για να δούμε τη λάμπα. Λοιπόν, έβαλα μπαταρίες. Όντως δουλεύει. Ω, κάνει κόλπο. Έχει τώρα προφανώς πόσα πράγματα. Μπορείς να έχεις μεμονωμένα χρώματα ή να έχεις αυτά τα κόλπα που βάλα πριν. Ούτε ξέρω πώς. Βέβαια με αυτό το χειριστήριο. Κάπου θα βρούμε να το βάλουμε, Κωνσταντίνε. Σίγουρα. Κάπου. Η λάμπα ήταν το ζέσταμα. Το σοβαρό πακέτο είναι αυτό εδώ. Μου ήρθε από Athlete's Foot και είναι τα καινούρια παπούτσια του Ninja, η νέα συλλογή, σε συνεργασία με Adidas Originals. Όπως βλέπετε, Time In είναι το σλόγγαν. Όσοι δεν ξέρετε ποιος είναι ο Ninja ή... Έλα τώρα, όλοι ξέρετε ποιος είναι ο Ninja. Πάμε να βάλουμε πάρα πολύ προσοχή στο άνοιγμα. Αυτό ήταν ωραίο. Ήταν πολύ ωραίο. Σας είπα, είχε επαγγελματικό unboxing και θα έρθουν κι άλλα στο πάνω στο End Games. Θα βρούμε κάπως θα το στήσουμε. Κάποια στιγμή θα το στήσουμε. Κωνσταντίνα, μπορεί να έχει κάτι και για σένα εκεί μέσα. Μπορεί. Για μένα.
μπορεί. Πώς το βλέπετε? Δυνατό. Συσκευασία Ninja. Ρε φίλε. Διαστημικό. Είναι μπλε, είναι Ninja. Είναι Ninja ρε φίλε το παπούτσι. Έχει αυτό το τρομερό τον πάτο, είναι το Ultra Boost. Αυτό είναι που όσο να πατάς στο σύννεφο που λέμε Κωνσταντίνα. Ναι, έχω και εγώ Ultra Boost. Εδώ είναι έτσι ματ, ναι, έτσι ματ επιφάνεια. Μ' αρέσει γιατί θα παίρνουν νερά και αυτά. Εντάξει, έχει το time in εδώ. Συνδυάζει μαύρο, πράσινο και μπλε. Αυτό θα έλεγα τώρα, επειδή βλέπω τις λεπτομέρειες. Έχει και τα αντίστοιχα κορδόνια για να τα κάνεις όπως θέλεις. Τέλεια. Δηλαδή να παίξεις με έντονα χρώματα ή όχι. Δείτε το και μια έτσι κοντινή. Εγώ θα βάζα τα πορτοκαλί νομίζω. Okay, ναι, πολύ ωραίο. Αυτό που έχει το κουτί, δυστυχώς δεν είναι για μένα, εντάξει. Είναι για να σας το δείξω, γιατί κάποιοι από εσάς θα τα κερδίσετε. Λοιπόν, όλοι ξέρετε το Ninja, εδώ και καιρό έχει κάποια συγκεκριμένα περιφερειακά. Αυτά είναι. Αυτό εδώ το πληκτρολόγιο, τσεκάρετε. Αυτό το συγκεκριμένο παίζει ο Ninja με αυτό. Με αυτό εδώ το ποντίκι, το Logitech G502, παίζει ο Ninja σήμερα που μιλάμε. Και με αυτό εδώ το ακουστικό. Επί της ουσίας έχουμε τα περιφερειακά του Ninja εδώ μαζί μας και τα παπούτσια του. Τι παίζει τώρα αυτά, λες πάνω, γιατί μας τα δείχνεις? Σας τα δείχνω γιατί τρεις τυχεροί από εσάς μπορεί να τα κερδίσουν. Πώς θα το κάνετε? Θα πάτε στο κατάστημα του The Athlete's Foot, link θα βρείτε κάτω στην περιγραφή, και όσοι αγοράσετε τα παπούτσια του Ninja και βάλετε στο checkout κουπόνι Ninja 2020, θα μπείτε στην κλήρωση για να κερδίσετε τα περιφερειακά του αξίας 400 ευρώ. Κωνσταντίνα, τώρα νομίζω έχει κάτι για σένα. Ναι. Βασικά περίμενε. Ναι, περίμενε, θα σου βάλω το γυναικείο το χρώμα, θα βάλω με ροζάκι. Ψάξε, αυτά μπορεί και να τα βρεις. Αυτά είναι 39, το νούμερό μου. Mm-hmm. Τα δικά μου είναι όλα. Τι, με τίποτα. Τι χρώμα είμαι? Άσπρα. Όχι. Ναι. Τι λες? Πλάκα κάνεις. Αυτό δεν το ήξερα. Και έχει και time in, λέει. Time in με κόκκινο. Τέλειο, όταν λέω εγώ τώρα σπάει το κόκκινο. Παιδιά, αυτό δεν το ήξερα, ξέρετε, νόμιζα ότι είναι το ίδιο παπούτσι. Και εγώ αυτό νόμιζα. Τέλειο. Κωνσταντίνα, ανακάλυψε κάτι ακόμα, μόλις πηγαίναμε να τα βάλουμε. Ότι τα έχουμε και σε, ότι υπάρχουν και σε κίτρινα. Δες εδώ, αυτό είναι διαφορετικό υλικό. Άσα δέρμα είναι εδώ, δεν είναι το... Τι έχει συμβεί? Τι έχει γίνει εδώ, Ninja, τι έχει παίξει? Ninja. Τι έχει παίξει, ρε Ninja. Θα φορέσω εγώ όμως τώρα τα μπλε και εσύ τα ροζ. Έτοιμος, τα φόρεσα. Τσεκάρετε εδώ. Έχουν και πάτο. Σε κάνω να φαίνεσαι και πιο ψηλός. Είναι πολύ ωραίο. Είναι, το θεωρώ πολύ. Είναι και ελαστικό εδώ μπροστά. Βλέπεις πόσο ελαστικό είναι. Και το θεωρώ πάρα πολύ νεανικό το design. Αυτό μου αρέσει. Είναι. Ξέρουνε το κοινό τους, το ξέρουνε. Κωνσταντίνα. Εντάξει, τώρα δεν πάει με τα. Δεν πάει με το ρούχο, αλλά. Τέλεια είναι. Είναι πάρα πολύ άνετα. Τυχερούλιδες. Ωραία τα φτιάξαμε όλα αυτά τώρα εδώ. Αλλά ένας επαγγελματίας YouTuber πρέπει να συμμαζεύει κιόλας. Λοιπόν, η ώρα είναι 8 παρά και θα ξεκινήσει σε λίγο τα live stream στο PT Project. Οπότε θα σας αποχαιρετήσω, τελειώσω αυτό εδώ το vlog. Έχω και άλλα πράγματα να ανοίξω. Να ξέρετε, υπάρχουν και άλλα κουτιά. Θα τα δείτε σε επόμενο vlog, στο Panos The Games Unboxing. Γενικά θα γίνονται αλλαγές. Άρα μείνετε μαζί μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Κωνσταντίνα που είναι εδώ και μου κάνει παρέα στην καραντίνα. Ελπίζω να την παλεύετε. Υπομονή, είπαμε τα Χριστούγεννα έρχονται. Θα τα περάσουμε μαζί. Να ξέρετε. Κάντε εγγραφή, μείνετε συντονισμένοι. Τσεκάρετε περισσότερα βίντεο και εμείς τα λέμε στο επόμενο vlog.